Είσαι και μόνιμα με ένα χαμόγελο, είναι φοβερό. Λοιπόν, έχεις αδυνατήσει. Δεν νομίζω, αλλά συνέχισε. Τι να σου πω, έχεις ψηλώσει. Ή διότι τα ή ψήλωσες ή αδυνάτησες. Έχεις. Έχεις. Έχεις ρε Γιώργο, έχεις αυτό το κάτι. Παντρεύτηκε, όλες παντρεύτηκε. Ποιος παντρεύτηκε, δεν είπατε, όχι. Το ακριβώς αντίθετο. Γιώργο μου, δεν χώρισες. Περίμενε, συγγνώμη. Τέλειο, ο πιο ωραίος τρόπος να πεις το πράγμα. Χώρισες. Ναι. Γιατί χώρισες. Ναι. Ξέρεις τι, πίσω από το γέλιο όμως πάντα υπάρχει μια στεναχώρια. Αφού το βλέπεις. Εντάξει, πέντε χρόνια σχέση είναι να εντάξει. Πέντε χρόνια ήσασταν μαζί. Πονάς δηλαδή, πονάς. Δεν θα πονάει. Πονήσαμε αρκετά. Κατσικάτε ωραίες νύχτες στο Ράουστο. Και ψιλοτάβανο το σπίτι μου βρίσκω. Είχε πολύ χώρο να βλέπεις προς τα πάνω, είχε πολύ γκένο. Εντάξει. Γι' αυτό κυκλοφορείς με Νέσκο, εσύ είδαμε μια άλλη ύπαρξη. Ποια? Τελευταία που σε είδα στον δρόμο. Να κοτσομπολέψουμε, πάμε, να βγάλουμε κίτρινο τύπο σήμερα. Επειδή το είπες, βγάλαμε, έχει μέρες που βγάζουν εδώ χαμούλες εκπομπές. Πέμπουμε πια με είδες, πέμπουμε πια με είδες. Για ψηλή. Να ψηλή. Καλά, πώς τον κόπο. Α, όχι, θα μπορούσες και για ψηλή ξαδιά. Αλλοδαπή μου κάνε εμένα. Ρωσίδα. Εννοεί η Ρωσίδα, δύο μέτρα. Μα πού μη είδες ψηλή. Γιατί ως συνήθως οι Ρωσίδες είναι οι δύο μέτρες. Σιρνιόφκερες να ψηλή. Έτσι κάνει. Μην δίνεις σημασία. Έτσι κάνει ο Ανδρέας. Να σου πω, εντάξει, θα τελειώσω αυτό το θέμα, απλά θα σε ρωτήσω μόνο αυτό. Χρειάζεσαι το χρόνο σου μετά από κάτι τέτοιο. Ήταν πέντε χρόνια, όπως λες. Ναι, νομίζω σίγουρα. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ βεβαιασμένη κίνηση να προχωρήσεις σε μια σχέση. Πρέπει τον εαυτό σου, τα λάθη σου, τα θέλω σου. Άντε ρε Γιώργο, με συγκινείς που λες τα λάθη σου. Πολύ ωραίο αυτό που λες. Ότι ψάχνεις λίγο τον εαυτό σου να δεις τι πήγε λάθος σε σένα. Κάνω κι εγώ λάθη. Κάνεις και εσύ λάθη. Όλοι κάνουμε λάθη, κύριε Λέσου. Ναι. Εντάξει, δεν πειράζει. Αλλά και είναι. Ναι, αλλά όμως έχεις το άλλο κομμάτι. Τώρα είσαι καλά. Η δημιουργία που σου γεμίζει πράγματα μέσα σου από αυτά που σε πληγώνουν, έτσι. Ναι, και μπορείς στη δημιουργία ουσιαστικά, ειδικά στο stand-up. Μπορείς να μιλήσεις για αυτά τα πράγματα. Μπορείς. Αλλιώς. Ναι. Δίνοντας μια άλλη διάσταση. Σαφώς. Να το εκτονώσεις κάπως. Να το ξορκίσεις. Εκτός το κλάμα και όλο αυτό. Παιδιά, αλήθεια. Όλοι δεν έχουμε περάσει από αυτό. Γιατί συγγνώμη, κι εγώ έχω πέσει τα πατώματα. Δεν έχουμε κλάψει όλοι για ένα χωρισμό. Γιατί δεν μπορώ να φανταστώ. Εσύ δεν έκλαψες ποτέ για ένα χωρισμό. Ανδρέα, με νευριάζεις τώρα. Είμαι σκληρός άντρας. Αποκλείεται. Τώρα, μισό λεπτό. Μπορεί να φανταστείς τον Γιώργο τώρα τον Κυριακό να είναι στα πατώματα τώρα. Εγώ ναι, γιατί ξέρω. Πάντως να ξέρεις το στρώμα μου είχαμε δίπλα στα πατώματα, για να τσιλιούμε εύκολα, να πέφτω λόγια είχαμε.